μετράει πόσο καλά ή άσχημα πηγαίνει κάθε χώρα στην αντιμετώπιση του κορονοϊού, ο μοναδικός πραγματικός δείκτης είναι η θάνατη ανά εκατομμύριο. Βέλγιο, 1.323 ανά εκατομμύριο. Ελλάδα, 125 ανά εκατομμύριο. Και πανηγυρίζουμε επειδή έχουμε 125 θύματα. Ναι, ότι είμαστε 12 φορές καλύτερα από το Βέλγιο, το πανηγυρίζω, ναι. Η Ελλάδα μας τα πηγαίνει καλύτερα. Αυτή είναι η αλήθεια. Μερικές μέρες αργότερα. Είναι συγκλονιστικά τα στοιχεία που έρχονται από το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόληψης Νόσων. Αδιάσυστα στατιστικά στοιχεία που δείχνουν ότι η χώρα μας τις προηγούμενες ημέρες βρισκόταν σε πάρα πολύ άσχημες θέσεις όσον αφορά τη θνητότητα. Πιο συγκεκριμένα στις 25 Νοεμβρίου, δηλαδή πριν από 4 ημέρες, η Ελλάδα βρέθηκε στην πρώτη θέση όσον αφορά τους θανάτους ανά εκατομμύριο από ολόκληρο τον κόσμο. Τι είπατε? Ήμασταν πιο ψηλά από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από τη Σουηδία που τα πάει πάρα πολύ δύσκολα, αλλά και από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Το Βέλγιο, μια πιο προηγμένες χώρες της Ευρώπης, είναι 12 φορές χειρότερα από εμάς. Η Ελλάδα βρέθηκε στην πρώτη θέση όσον αφορά τους θανάτους ανά εκατομμύριο από ολόκληρο τον κόσμο. Είμαστε καλύτερα από όλους, κύριε. Μέσα σε αυτό το κύμα το φοβερό. Μερικές μέρες αργότερα μας έλεγε. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Ένας από τους λόγους που ελήφθη η απόφαση για αυτή την καραντίνα αυτής της εβδομάδος ήταν το προηγούμενο της Θεσσαλονίκης. Τότε κάποιοι λοιμοξιολόγοι μας έλεγαν ότι θα έπρεπε να γίνει καραντίνα στη Θεσσαλονίκη πριν τη γιορτή του Αγίου Δημητρίου. Έχω πει ότι εκ των υστέρων μπορεί να έκλεινα τη Βόρεια Ελλάδα, τη Θεσσαλονίκη μια εβδομάδα νωρίτερα. Αλλά ξέρετε, τότε δεν υπήρχαν αιτήματα να κλείσουμε νωρίτερα. Από κανέναν. Ούτε κανείς ειδικός μας το έχει υποδείξει αυτό. Εμείς από σεβασμό στην παράδοση, στην Ορθοδοξία, στην πίστη, δεν βάλαμε καραντίνα πριν τη γιορτή του Αγίου Δημητρίου. Αλλά αυτοί είστε. Το πανηγυρίζω, ναι! Γιατί σώσαμε ανθρώπους, κύριε! Άρα σταματήστε την πτωματολογία όλη την ημέρα. Και εμείς πονάμε για αυτούς που πεθαίνουνε. Εμείς από σεβασμό στην παράδοση, στην Ορθοδοξία, στην πίστη, δεν βάλαμε καραντίνα πριν τη γιορτή του Αγίου Δημητρίου. Από κανέναν. Δηλαδή αυτό σας το λέω και αντριχιάζω. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η Ελλάδα, η Ελλαδίτσα μας, έχει καταφέρει σε αυτή την παγκόσμια κρίση να τα πάει καλύτερα από τα μεγαθύρια. Registered nurse in Nashville, Tennessee, and my name is Kalila Mitchell. I'm reaching out to everyone about the COVID-19 vaccination. I recently took the COVID-19 vaccination. After the shot, I felt fine, but within 3 days, I went to the doctor because I had problems with my face. The whole left side of my face, actually. I have Bell palsy now. And as you can see, I can't smile. I'm trying to smile. I'm just kind of embarrassing for me. But I just want everyone to know that I think this vaccination is the worst thing ever. And I would not give this to anybody. Even my worst enemy. Please, America, they do not care about us. Do not take this vaccination. Καλημέρα αγαπητέ μου Μάρια Ματσάκη. Καλημέρα. Καλή χρονιά να έχουμε, με υγεία, χαρά και χαμόγελο βέβαια. Ελπίζω να είναι καλή χρονιά, αλλά δεν φαίνεται να ξεκίνησε πολύ καλά. Δεν φαίνεται. Λοιπόν, χορεύουμε όλος ο πλανήτης σε ρυθμούς εμβολίων. Πολλά εμβόλια βγαίνουν, εγγυώνται αποτελεσματικότητα, κάποια άλλα περιμένουν στη γραμμή, ήδη κάποια έχουν χορηγηθεί σε ασθενείς σε πάρα πολλές χώρες, έχουμε πάρει και εμείς τη σειρά μας.
ήθελα να δω μαζί σου το θέμα του εμβολιασμού. Πώς το βλέπεις γενικότερα το θέμα αυτό? Καταρχάς να πω ότι κανένας δεν εγγυάται αποτελεσματικότητα. Ναι. Αυτό που λένε είναι οι ανακοινώσεις των εταιριών που τα παρασκευάζουν. Χωρίς καμία απολύτως εγγύηση ούτε αποτελεσματικότητας ούτε και ασφάλειας. Χωρίς καμία απολύτως εγγύηση ούτε αποτελεσματικότητας ούτε και ασφάλειας. Δηλαδή είναι μια φρασιολογία που χρησιμοποιείται από επιχειρήσεις. Είναι όπως να αγοράζεις, ξέρω εγώ, ένα αυτοκίνητο, ένα ποδήλατο. Επιστημονικά δεν υπάρχει καμία εγγύηση. Επιστημονικά δεν υπάρχει καμία εγγύηση. Εγώ αισθάνομαι ότι δεν ζω πια σε κοινοβουλευτική δημοκρατία. Ζω σε ένα καθεστώς ολοκληρωτικού χαρακτήρα, το οποίο παραβιάζει θεμελιώδη δικαιώματά μου, τα οποία έχουν ενσωματωθεί στο διεθνές δίκαιο. Είναι κάτι το φοβερό αυτό. Θέλω να εκφράσω την βαθύτερη λύπη μου για αυτούς που θα κάνουν το εμβόλιο. Διότι πρόκειται, το ξαναλέω, για ένα εμβόλιο το οποίο δεν έχει ελεγχθεί από άποψη ούτε αποτελεσματικότητας, ούτε ασφάλειας, ούτε παρενεργειών μεσοπρόθεσμων και μακροπρόθεσμων. Άλλωστε, ήταν αδύνατο να ελεγχθούν από άποψη μεσοπρόθεσμων και μακροπρόθεσμων παρενεργειών, και τον πολύ απλό λόγο ότι είναι νέο σε κυκλοφορία. Γι' αυτό ακριβώς τα εμβόλια τα οποία κατασκευάζονταν με τον παραδοσιακό τρόπο είχαν ένα πάρα πολύ μακρύ χρόνο προετοιμασίας, παραγωγής. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Το εμβόλιο της παροτίτιδας, που είναι το ταχύτερο από όλα που κατασκευάστηκε, χρειάστηκε 4 χρόνια από τη σύλληψή του μέχρι την έγκρισή του, το 1967. Η ευλογιά χρειάστηκε 34 χρόνια, το εμβόλιο της ευλογιάς. Το HPV, τα ανθρώπινα θυλώματα, τον ιό των ανθρώπινων θυλωμάτων, χρειάστηκε 15 χρόνια. Η λαρά χρειάστηκε 9 χρόνια. Η πολυμερίτιδα 7. Η παροτίτιδα 4. Δηλαδή έχουμε ένα μέσο όρο στα συμβατικά εμβόλια 10,7 χρόνια το καθένα, ο μέσος όρος εδώ. Και εδώ πέρα μας λένε κορονοϊό σε 8 με 12 μήνες. Αυτά τα πράγματα είναι παρανοϊκά και δικαιολογούνται μόνο από την απληστία των φαρμακευτικών εταιριών. Από τον Οκτώβριο πέρσι, όπου είχαμε την περίφημη προσομοίωση από τον Bill Gates, κατά τη γνώμη μου τον Χίτλερ του 21ου αιώνα, έτσι. Λοιπόν, αυτός είναι ο υπαριθμένα διαχειριστής αυτής της ιστορίας σε παγκόσμιο επίπεδο. Το γεγονός και μόνο ότι τα μέτρα εφαρμόστηκαν με μια φρικαλαία ομοιομορφία σε παγκόσμιο επίπεδο σημαίνει ότι υπήρχε από πίσω ένα κεντρικό καθοδηγητικό όργανο. Και αυτό μπορώ να το προσδιορίσω το καθοδηγητικό όργανο. Και μπορώ να το προσδιορίσω σε επίπεδο παραγωγής δίθεν θεωριών συνωμοσίας, διότι είμαστε πεπισμένοι, ξέρουμε όλοι, ότι τις θεωρίες συνωμοσίας της πλάκας τις παράγουν ενδεχομένως ανόητοι, αλλά τις συνωμοσίες πραγματικές εφαρμόζουν αυτοί που έχουν την ισχύ, την εξουσία δηλαδή. Και οι οποίοι έχουν μετά την πολυτέλεια να περιγελούν τους παραγωγούς των θεωριών συνωμοσίας. Δηλαδή οι πραγματικοί συνωμότες περιγελούν τους θεωρητικούς συνωμότες. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ναι, ναι. Λοιπόν, τώρα το ζήτημα είναι το εξής. Υπάρχει ένα κεντρικό όργανο. Τι λέω ότι συνέβη? Επειδή μου ήταν αδιανόητο να δεχτώ το βλακώδες επιχείρημα ότι ήταν δυνατόν από αφορμή έναν ιό, πράγμα που δεν έγινε ποτέ στην ιστορία της ανθρωπότητας, να νεκρώσει η παγκόσμια οικονομία και η κοινωνία από αφορμή έναν ιό. Λοιπόν, δηλαδή είναι πολύ απλό. Σκέφτεται κανείς ότι όταν παίρνει φωτιά ένα διαμέρισμα σε μια πολυκατοικία, δεν γκρεμίζει κανείς την πολυκατοικία για να σβήσει τη φωτιά στο διαμέρισμα. Φροντίζει να σβήσει τη φωτιά στο διαμέρισμα ρίχνοντας νερό. Εδώ αποφάσισαν να
σβήσουν τη φωτιά στο διαμέρισμα, γκρεμίζοντας την πολυκατοικία. Δηλαδή γκρεμίζοντας την παγκόσμια οικονομία και κοινωνία. Και αυτό δεν έγινε μόνο για το κέρδος, ενώ το άγιο δισκοπότηρο της μαφίας της Big Pharma. Έγινε για κάτι πολύ περισσότερο. Το κόσμος πρέπει να μείνει έξω και να κρατάει μια λογική απόσταση, να μην ερχόμαστε σε κοντινή απόσταση ο ένας τον άλλον. Αυτά δεν είναι ιατρική τώρα, αγαπητέ μου. Τώρα. Αυτά είναι, ξέρω ότι μέτρα εμπειρικά, ας πούμε, τα αντιλαμβάνει. Δεν χρειάζεται να είσαι γιατρός να τα αντιληφθείς. Θεωρείτε ότι δεν έχουν γίνει επαρκείς ελέγχοι στο εμβόλιο? Όχι, βέβαια. Όχι, καθόλου έλεγχο δεν έχει γίνει. Το λένε και οι ίδιοι μέσα στις εκθέσεις τους. Ότι από την ώρα που τελειώσανε η περίοδος παρακολούθησης των εμβολιαστέντων κατά τα πειράματα, έτσι, στην τρίτη φάση είναι 2 μήνες μόνο. Αυτά τα αποτελέσματα με το συγκεκριμένο εμβόλιο μην περιμένεις να τα δεις σε μια εβδομάδα, σε 1 μήνα ή σε 2 και 3. Έτσι είναι μακροχρόνιες οι συνέπειες. Εκτός από τις αναφυλαξίες που είναι άμεσες. Αλλά αυτά οι αναφυλαξίες μπορεί να συμβούν με πολλά φάρμακα και εμβόλια. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Αλλά οι ιδιαίτερες συνέπειες αυτού του συγκεκριμένου εδώ εμβολίου θα φανερωθούν, και τους λόγους που θα εξηγήσω παρακάτω, μακροπρόθεσμα. Δεν μπορώ να προσδιορίσω, αλλά ένα πράγμα θα σου πω, ότι αυτό το εμβόλιο εκ της τρόπου κατασκευής του και από την ουσία του, τη βιολογική του ουσία, μπορεί να προκαλέσει μεταλλάξεις στο DNA του σπερματοζωαρίου και του οαρίου. Επομένως οι συνέπειες θα φανερωθούν στο παιδί που θα γεννηθεί. Σου δίνω αυτό ένα παράδειγμα να δεις ότι είναι μακροπρόθεσμες οι συνέπειες. Ναι, μα οι ίδιοι μέσα στην έκθεση του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Φαρμάκου, του αντιστοίχου ΕΟΦ, του Ευρωπαϊκού, λένε μέσα, πρόσεξε, οι κίνδυνοι στα σπερματοζωάρια και τα οάρια που σου είπα, ξέρεις τι λέει, δεν ελέγχθη. Σε καρκινοπαθείς δεν ελέγχθησαν οι συνέπειες. Σε εγκυμονούσες δεν ελέγχθησαν. Σε διαβητικούς, σε ανοσοκατασταλμένους, αυτούς που κάνουν μεταμοσχεύσεις, δεν ελέγχθησαν. Πού ελέγχθησαν? Στα μικρά παιδιά δεν ελέγχθησαν. Πού ελέγχθησαν? Στους υγιείς? Σε 2 μήνες? Εγώ δεν λέω τίποτα, γιατί αυτά, εγώ για να τα πω αυτά έχω με τεράστια ευθύνη, έτσι. Απευθύνομαι τώρα, πάω κόντρα, ας πούμε, σε τεράστιες επιχειρήσεις, εταιρείες με τεράστια τζίρι και προσδοκόμενα κέρδη, δισεκατομμύρια. Αν λέω ψέματα ή αν έλεγα ψέματα όλο αυτόν τον καιρό, τώρα δεν θα σου μίλαγα, θα σου μίλαγα ή από το Χορτιάτι ή από το Μαλανδρίνο κάτω, έτσι. Ό,τι θα πούμε είναι στοιχεία που τα λένε οι ίδιοι. Πάμε. Ευελπιστώντας όμως, προσδοκώντας όμως οι ίδιοι, και επαληθεύτηκαν ότι δεν θα τα δει κανένας. Και όπως δεν τα είδε και κανένας. Ναι, γιατί τα κρύβουνε. Όχι τα κρύβουνε, τα δημοσιεύουνε. Όχι, αλλά τα κρύβουν τα μέσα ενημέρωσης. Ακριβώς. Ποιος μπορεί τώρα να τα διαβάσει αυτά στα αγγλικά και να καταλάβει τι είναι η ιατρική όρη μέσα. Τα κανάλια, ας πούμε, και τα ραδιοφωνικοί σταθμοί για τους γνωστούς λόγους μας έχουν αποκλείσει εμάς, αλλά έχουν αποκλείσει κατάμουτρα και την αλήθεια. Και έτσι είμαστε μέσα στο σκοτάδι. Τι άλλο μπορούμε να υποστούμε, δηλαδή τι πράγματα έχουν αφήσει? Πρόσεξε, θα καταλάβεις λοιπόν την επικινδυνότητα από το να σου πω με 2 κουβέντες το πώς τι είναι αυτό το εμβόλιο. Από εκεί λοιπόν θα συνάγεις, θα σου βοηθήσω κι εγώ βέβαια, θα συνάγει ο καθένας την επικινδυνότητά του. Για πάμε. Τι έχουν κάνει? Έχουν πάρει το RNA. Το RNA είναι το αντικατοπτρικό είδωλο, το αντίστροφο του DNA. Το DNA λοιπόν είναι ο γενετικός μας κώδικας. Δηλαδή οι βλάβες στο DNA είναι η αιτία όλων των ασθενειών. Έτσι. Ή τα παιδιά γεννιούνται με κάποιες ασθένειες, ή παρουσιάζουμε καρκίνο, ή παρουσιάζουμε διαβήτη, καρδιοπάθειες. Όλα είναι καταγεγραμμένα μέσα στο DNA. Είναι στο δακτυλικό μας αποτύπωμα. Κατανοητό. Το RNA λοιπόν βοηθάει, είναι το είδωλο του DNA. Το βοηθάει δηλαδή το DNA για να εκφράσει τα χαρακτηριστικά με τα οποία είμαστε ο καθένας. Ο καθένας από εμάς είναι διαφορετικός από τον άλλον επειδή έχουμε κάποιες διαφορές στο DNA. Για να εκφραστούν αυτές οι διαφορές μας βοηθάει το DNA, το βοηθάει το RNA. Επομένως είναι αδέρφια. Τα μικρόβια, τα κοινά αυτά που έτσι της πνευμονίας, του στρεπτόκουκου, όλα αυτά είναι, τα λέμε μικρόβια τα οποία έχουν DNA και RNA μέσα όπως έχει και ο άνθρωπος. Μάλιστα. Οι ιοί διαφέρουν από τα μικρόβια αυτά από το γεγονός ότι έχουν ή DNA μόνο ή RNA μόνο. Ας πούμε ο ιός του AIDS έχει DNA μόνο. Μάλιστα. Τώρα ο κορονοϊός αυτός εδώ έχει RNA μόνο. Αυτό τι σημαίνει?
σημαίνει ότι αυτοί για να ζήσουν, και όταν λέμε στην ιατρική ζωή είναι ένα κύτταρο ζών, ζει, λέμε ότι έχει την ικανότητα να διπλασιάζεται. Μάλιστα. Αυτή είναι η ζωή. Μάλιστα. Ο άνθρωπος και τα άλλα τα μικρόβια που έχουν DNA και RNA μαζί μπορούν και διπλασιάζονται μόνοι τους. Ωραία. Έτσι. Οι ιοί όμως που έχουν μόνο DNA ή μόνο RNA χρειάζονται το συμπλήρωμά του που λες εσύ. Μάλιστα. Επομένως αυτός ο ιός εδώ που έχει RNA μπορεί να διπλασιαστεί μόνο αν μπει μέσα στο ανθρώπινο κύτταρο και χρησιμοποιήσει το DNA του ανθρώπινου κυττάρου και όλα την άλλη μηχανή του ανθρωπίνου κυττάρου για να διπλασιαστεί, να πολλαπλασιαστεί. Έτσι. Άρα του είμαστε απαραίτητοι. Ακριβώς. Του προσφέρουμε το DNA. Λοιπόν. Του προσφέρουμε το DNA μας. Μπράβο, αυτό γίνεται. Μπαίνει μέσα στο κύτταρο, συνεργάζεται με το DNA του κυττάρου και τα άλλα εκεί μηχανήματα που έχει το κύτταρό μας, πολλαπλασιάζεται μέσα στο κύτταρο και όταν γίνουν πολλά αντίγραφα του ιού μέσα στο κύτταρο του ανθρώπου, το κύτταρο αυτό σπάζει. Μάλιστα. Εκρήγνεται. Αυτή είναι η αρρώστια. Η πνευμονία και όλα τα συμπτώματα. Κατανοητό, απολύτως. Ωραία. Τώρα, έτσι λειτουργεί ο ιός. Ο οργανισμός πώς το αντιμετωπίζει αυτό? Όταν δεν έχουμε φάρμακα. Το αντιμετωπίζει με το γεγονός ότι όταν μπαίνει ο ιός μέσα μας, ο ιός εκτός από το RNA που έχει και ένα δέρμα απ' έξω, ένα κάλυμα, που το λένε πρωτεΐνη S. Ένα κάλυμα, σαν δέρμα. Μάλιστα. Ο άνθρωπος λοιπόν έχει την ικανότητα να το αναγνωρίζει αυτό το δέρμα, το εξωτερικό περίβλημα, να το αναγνωρίζει ότι δεν είναι δικό του και έτσι κινητοποιεί εναντίον του αντισώματα, δηλαδή κάποιες ουσίες, να το καταστρέψει. Και γίνεται ένας πόλεμος μεταξύ του ιού και του ανθρώπου. Κάποιος κερδίσει. Πολλές φορές κερδίζει ο άνθρωπος και έχεις τον ιό αλλά δεν αρρωσταίνεις. Έτσι είναι αυτό που λέμε ότι είμαι φορέας του ιού. Ασυμπτωματικός, ναι. Ασυμπτωματικός, ή νικάει ο ιός και σε στέλνει στην εντατική και στον τάφο. Ναι. Λοιπόν, αυτός ο πόλεμος γίνεται. Τώρα, αυτό που θα σου πω τώρα, στα είπα για να καταλάβεις τι είναι ο ιός. Και πολύ καλά κάνατε. Για πάμε τώρα. Τι είναι το εμβόλιο? Τι είναι το εμβόλιο? Τώρα εδώ θα μείνεις κάγκελο και εσύ και οι ακροατές σου, που θα σου πω ότι είναι ένας τεχνητός ιός. Έχουν πάρει το RNA του ιού και το έχουν αντιγράψει στο εργαστήριο. Το έχουν αντιγράψει. Έχουν φτιάξει έναν ιό. Και όπως τα λέω, έχουν φτιάξει έναν ιό. Και επειδή δεν έχουν το περίβλημά του, το έχουν βάλει σε κάτι τεχνητά περιβλήματα και βάζουν το RNA του ιού μέσα στον άνθρωπο με το εμβόλιο, με την προσδοκία να πάει μέσα στα κύτταρα του ανθρώπου και να αναπαραχθεί εκεί με τον τρόπο που σου προείπα, όπως ο φυσικός ιός. Να παράξει μέσα στα κύτταρα λοιπόν ο ιός του εμβολίου, ο τεχνητός, να παράξει το περίβλημά του, το δέρμα του, έτσι, να πολλαπλασιαστεί μέσα, να γίνουν χιλιάδες αντίγραφα μέσα σε κάθε κύτταρο του ανθρώπου, να σκάσει το κύτταρο και να βγει έξω ο τεχνητός ιός. Με ποια προσδοκία? Να τον αναγνωρίσει ο άνθρωπος ως ξένο και να κινητοποιήσει εναντίον του το μηχανισμό καταστροφής του. Έτσι ώστε όταν αργότερα μπει μέσα στον άνθρωπο ο φυσικός ιός, να έχει το μηχανισμό αυτό ο άνθρωπος ήδη ανεπτυγμένος να τον πολεμήσει. Αυτό δεν είναι επικίνδυνο τώρα? Όχι, μα επικίνδυνο. Αυτό είναι τρελό. Δηλαδή σου βάζει έναν ιό μέσα τεχνητό που μπορεί και ο ίδιος να σε σκοτώσει για να σε προφυλάξει από το φυσικό ιό. Πες μου αν είναι λογική αυτή. Όχι. Δηλαδή σκοτώνεις κάποιον για να ζήσεις την άλλη ζωή. Είναι πράγματα διαστροφικά. Μην ακούτε αυτά που λένε, επειδή αυτοί λοιπόν που τα προπαγανδίζουν ξέρουν ότι αυτός ο ιός που βάζουν ο τεχνητός μπορεί να κάνει αυτό που λέω εγώ, να αρρωστήσει τον άνθρωπο. Τι λένε? Όχι, λέει, βάζουμε ένα κομματάκι μόνο του RNA του ιού μέσα στο εμβόλιο. Και λένε ψέματα, διότι οι ίδιοι που το έχουν κατασκευάσει αυτό το εμβόλιο δεν λένε ότι βάζουν ένα κομματάκι του RNA του φυσικού ιού, δεν λένε ότι αντιγράφουν ένα κομματάκι μόνο του RNA του φυσικού ιού, λένε ότι χρησιμοποιούν όλο το RNA. Και είναι φυσικό αυτό, γιατί ένα κομματάκι του RNA δεν λειτουργεί από μόνο του, πρέπει να είναι το RNA ολόκληρο για να λειτουργήσει. Δηλαδή, συγγνώμη γιατρέ μου τώρα, ναι. Αυτό που μου λέτε είναι ότι βάζουν τον ιό
θέλουν με το εμβόλιο, φιλοδοξούν να βάλουν τον ιό σε όλους τους ανθρώπους, σε ολόκληρο τον πλανήτη. Μα αυτό κάνουνε. Πρόσεξε, αυτό κάνουνε. Και γι' αυτό είναι το παράλογο και το διαστροφικό. Και θα δεις και πώς αποδεικνύεται αυτό. Τα λένε μέσα οι ίδιοι, αγόρι μου. Θα σου κάνω μια αντιπαραβολή, ναι, με το ρώσικο εμβόλιο. Μάλιστα. Για να δεις πώς είναι τα κανονικά εμβόλια. Ωραία. Διότι αυτά εδώ είναι ιατρικά επιτεύγματα, ναι. Αλλά δεν θα σκοτώσουμε όλη την ανθρωπότητα για να ικανοποιηθεί η ματαιοδοξία των γιατρών ότι φτιάξαν ένα επίτευγμα ιατρικό, το οποίο από τεχνικής πλευράς και γνώσεως είναι επίτευγμα. Αλλά είναι επίτευγμα με ποινή το θάνατο της ανθρωπότητας. Γιατί δεν το έχουμε δοκιμάσει, έτσι, δεν είναι επαρκής δοκιμές. Γιατί άμα το είχαμε δοκιμάσει 10 χρόνια και είχαμε δει ότι δεν έχει μακροχρόνιες παρενέργειες, ότι δεν θα αποτυπωθεί, θα μας μεταλλάξει το σπέρμα και το οάριο, τέλος πάντων, και το παιδί. Συμφωνώ. Έτσι, θα ήταν αλλιώς τα πράγματα. Αλλά συμφωνώ, τώρα δεν είναι αυτό. Αλλά μετά από αυτά που σου είπα, νομίζεις εσύ και 10 και 20 χρόνια θα μπορέσεις να έχεις καλό αποτέλεσμα? Όχι. Λοιπόν, να σου πω τώρα πώς γίνονται τα κανονικά εμβόλια, όπως είναι το ρώσικο, ναι, και το Oxford που το παράγουν μαζί. Τα οποία δεν είναι RNA αυτά, έτσι? Όχι. Αυτά τι έχουν πάρει? Τι έχουν κάνει? Έχουν πάρει τον ιό, όπως γίνεται εκατοντάδες χρόνια τώρα, και τον έχουν σκοτώσει. Δηλαδή RNA του ιού μέσα δεν υπάρχει. Έχει μόνο απ' έξω το δέρμα. Το περίβλημα, ναι. Και το βάζουν αυτό μέσα στο εμβόλιο, ναι, μέσα στον οργανισμό του ανθρώπου. Ο οργανισμός το αναγνωρίζει σαν ξένο, βγάζει αυτές τις ουσίες, τα αντισώματα που λένε να το πολεμήσει. Έτσι, όταν θα μπει μέσα ο κανονικός ιός με το ίδιο περίβλημα, να έχει την άμυνα. Ναι, αυτό είναι. Το οποίο είναι πιο ασφαλές, πολύ πιο ασφαλές. Όχι, είναι ασφαλέστατο. Γιατί δεν μπορεί το εμβόλιο μπαίνει μέσα μόνο με το δέρμα. Κατανοητό. Το ερώτημα του 1 εκατομμυρίου, και βάλε, γιατί δεν είναι μόνο 1 εκατομμύριο, του 1 εκατομμυρίου, 4 εκατομμυρίου είναι γιατί εμείς παίρνουμε RNA εμβόλια και δεν παίρνουμε τα άλλα που είναι πιο ασφαλή. Σε ρωτάω. Η απάντηση είναι προφανής. Διότι η μία εταιρεία είναι ρώσικη και και αγγλική, ναι, ενώ αυτές εδώ που κάνουμε το εμβόλιο εμείς, η μία είναι γερμανική και η μία είναι αμερικάνικη. Σου έδωσα την απάντηση. Ναι. Δεν είναι μόνο αυτά, φίλε. Είναι το θέμα ότι επειδή ακριβώς γνωρίζουν την επικινδυνότητα αυτού του ιού εδώ, δεν έχουν δώσει άδεια. Επειδή ακριβώς γνωρίζουν την επικινδυνότητα αυτού του ιού εδώ, δεν έχουν δώσει άδεια. Το πιστεύεις αυτό? Άδεια. Εδώ είναι προσωρινή. Η άδεια είναι προσωρινή, αυτό λέτε. Όχι προσωρινή. Δεν έχει, ούτε προσωρινή δεν υπάρχει. Πρόσεξε τι σου λέω. Γι' αυτό μην πέφτεις και εσύ. Συγγνώμη, δεν έχουν πάρει προσωρινή άδεια? Όχι, ρε φίλε, τίποτα δεν έχουν πάρει. Γιατί φωνάζω? Γιατί φωνάζω και γιατί σταματήσα? Δεν μου λες γίνονται σήμερα τα εμβόλια στο ΑΧΕΠΑ ή στον Παπα-Νικολάου? Όχι. Γιατί λοιπόν σταματήσανε? Δεν έχουν πει. Γιατί σταματήσαν σε 45 νοσοκομεία σε όλη την Ελλάδα, έχουν ξεφύγει 2-3 στην Αθήνα, το ειδοποίησα τους εισαγγελείς. Γιατί λοιπόν σταματήσανε με μια απλή αναφορά μου? Θα σου πω εγώ για να ακούσει ο κόσμος και ελπίζω αυτή η εκπομπή εδώ να αντιμαγνητοφωνήσει, να την ξαναπαίξεις. Λοιπόν, πρόσεξε. Από τον τρόπο παρασκευής του εμβολίου που σου είπα, προκύπτει λοιπόν ότι είναι γενετικά τροποποιημένος οργανισμός, δεν είναι? Έχουν πάρει το RNA του ιού, ναι, το έχουν παρασκευάσει στο εργαστήριο και το έχουν μεταλλάξει, το έχουν αλλάξει δηλαδή τη χημική του σύσταση σε 2 σημεία, τα λένε οι ίδιοι μέσα. Αυτό είναι γενετικά τροποποιημένος οργανισμός. Έτσι το περιγράφει και ο νόμος, ο κανονισμός ευρωπαϊκός 726 του 2004 περιγράφει ποια εμβόλια και φάρμακα θεωρούνται γενετικά τροποποιημένοι οργανισμοί και λέει αυτοί που τους αλλάζουμε το DNA ή το RNA στο εργαστήριο, έτσι. Αυτοί λοιπόν έχουν την ιδιαιτερότητα, αυτά τα φάρμακα και τα εμβόλια, επειδή κατατάσσονται σε αυτή την κατηγορία, για να δοθεί άδεια θα πρέπει να προηγηθεί από τις εταιρείες, έτσι, ναι, εκτεταμένος και πολύχρονος περιβαλλοντολογική αξιολόγηση των κινδύνων που ενδεχομένως να προκύψουν από τη χρήση των. Αυτό για να γίνει απαιτεί δεκαετίες και να γίνει σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Μόνο αν γίνει αυτό και περάσει επιστημονικά από την αρμόδια επιτροπή, τότε, πρόσεξε, η Κομισιόν, η κυβέρνηση η ευρωπαϊκή, όχι οι εθνικές κυβερνήσεις των κρατών μελών, η κυβέρνηση αυτή που είναι στις Βρυξέλλες,
που είναι η Ursula von der Leyen, η κυρία αυτή καλούλα. Αυτή δίνει την άδεια. Την άδεια κυκλοφορίας του φαρμάκου σε όλη την Ευρώπη. Αυτή η άδεια λοιπόν δημοσιεύεται στην εφημερίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το ΦΕΚ, το αντίστοιχο. Αν μου το βρει κάποιος, τότε θα πρέπει να κλειστώ φυλακή. Δεν υπάρχει τέτοια άδεια. Και όχι μόνο δεν το λέει πουθενά. Όχι, δεν το λέει, δεν υπάρχει άδεια. Δεν υπάρχει άδεια, δεν υπάρχει στο ΦΕΚ. Και όταν λέω κάτι και παίρνουν την ευθύνη, τι παίρνουν την ευθύνη. Διότι αν υπήρχε άδεια, δεν θα πανικοβάλλονταν και θα σταματάγαν τα εμβόλια. Όταν πήγα την αναφορά μου αυτή εγώ στον εισαγγελέα του Αριού Πάγου στις 26 Δεκεμβρίου, μια μέρα πριν πάει η Πρόεδρος να κάνει τον εμβολιασμό. Και είπα στον εισαγγελέα, εδώ κινδυνεύει η ζωή της Προέδρου. Εκεί τους πανικόβαλα όλους. Δεν έχει άδεια. Και επιμένουν να κυκλοφορούν. Και ξέρεις και γιατί άλλοι δεν δίνουν άδεια. Πρώτον, επειδή δεν πληρεί τις προϋποθέσεις αυτές. Και γι' αυτό και κανένας δεν παίρνει την ευθύνη από τους Ευρωπαίους, και αυτοί είναι αρμόδιοι, από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, έτσι, την Κομισιόν, να βάλει την υπογραφή του για άδεια. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Σημαίνει ότι κατά τη χρήση του, αν πάθει κάποιος κάτι, δεν έχει κανένας ευθύνη από αυτούς. Ευθύνη, αυτό είναι γεγονός, ναι. Ναι, επειδή δεν έχει δώσει άδεια. Έτσι, ναι. Ποια εταιρεία ανακοίνωσε αμέσως μετά τις αμερικανικές εκλογές το εμβόλιο, το θαυματουργό όπως λένε 90% αποτελεσματικό? Η Pfizer. Ποια είναι η συνεργαζόμενη μαζί εταιρεία η οποία θα κερδίσει δισεκατομμύρια? Η BioNTech, γερμανική. Ποιοι την έχουν? 100 οι 100 πλουσιότεροι Γερμανοί. Τι είναι αυτή? Χορηγή του CDU, του κόμματος της κυρίας Μέρκελ και της ιδείας της Άγγελας. Τετραπλασιάστηκε η αξία μετοχής της BioNTech. Ποιος είναι μέσα στην BioNTech από τους επενδυτές δηλαδή? Ο κύριος Bill Gates, Microsoft. 55 εκατομμύρια κατά τη σύσταση εταιρείας. Ποιος είναι υπηρέτης της Μέρκελ? Ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Ποιον είδε ο Κυριάκος Μητσοτάκης και πήρε συγχαρητήρια για τα lockdown? Τη Microsoft. Ποιος έδωσε συγχαρητήρια στην κυβέρνησή του? Ο Bill Gates. Με ποιο κανάλι έκανε συμπαραγωγή και πλήρωσε λεφτά ο Bill Gates για να αγοράσει την προπαγάνδα μένουμε σπίτι, μένουμε ασφαλείς? Με τον Sky. Πού έπαιξε εκπομπή συμπαραγωγή Bill Gates Sky? Στον Sky. Με ποιον παρουσιαστή? Τον κύριο Τσίμα. Ποιον είχε προσκεκλημένο εκτός από τους διευθυντές της Microsoft? Τον πρωθυπουργό μας, τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Ποιοι χαμογελούν για την κατάσταση που επικρατεί στην Ελλάδα? Η Silicon Valley. Τα αφεντικά του Facebook, των Windows, της Microsoft, της Amazon, του YouTube, του Twitter. Ποιοι άλλοι? Οι Κινέζοι. Γιατί φεύγει από τη μέση ο Τραμπ που έβαζε δασμούς. Ποιοι γελάνε, ποιοι πανηγυρίζουν? Οι Γερμανοί. Γιατί έφυγε από τη μέση ο Τραμπ που έβαζε δασμούς. Κυρίες, κύριοι, αντισταθείτε σε όλη την επικράτεια. Σκεφτείτε για έναν ιό γρίπης, ο οποίος έχει 2 της χιλίης θνησιμότητα ή θνητότητα, όπως θέλετε, επί των νοσούντων και σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, κάτω από 70 ετών η θνησιμότητα είναι 0,03 έως 0,04 και σκεφτείτε ότι εσείς αφανίζεστε οικονομικά, χρωστάτε, δεν έχετε να πληρώσετε, κλείνει η επιχείρησή σας, έχετε αβέβαιο μέλλον και αβέβαιο αύριο. Και έρχονται αυτοί και λένε θα μείνουμε μέσα μέχρι τα Χριστούγεννα, θα σας αφήσουμε να βγείτε λίγο έξω, ενδεχομένως θα σας ξαναβάλουμε στο γύψο, εννοώ στο lockdown μετά τα Χριστούγεννα, ό,τι έλεγε ο Παπαδόπουλος επί επταετίας. Και όταν με το καλό αποφασίσουμε εμείς ότι έπεσαν τα κρούσματα, έτσι τα λένε, τότε θα σας βγάλουμε πάλι έξω μέχρι να σας ξαναβάλουμε.
Και ακούς ξαφνικά μια παθολόγο, η οποία δεν είναι ούτε ερευνήτρια, ούτε λοιμοξιολόγος, ούτε τίποτα, την κυρία Ματίνα Παγώνη, να βγαίνει στο Sky και να λέει ούτε ανάσταση δεν θα κάνετε. Ακούς τον κύριο Σίψα να λέει γενικό lockdown ιστοδυναικές. Ακούς τον κύριο Μαγιορκίνη να έχει πάρει 750. 500 για έρευνα για το AIDS και 250 για το COVID, για να αντικαθιστά το σωτήρι στις καθημερινές επικοινωνίες με το πλήθος, με το λαό, να είναι έτσι και να λέει η μάσκα δημιουργεί ψευδαίσθηση ασφαλείας, εγώ ούτε για τη μάνα μου δεν θα αγόραζα μάσκα. Και σκέπτεσαι, είναι καλά οι άνθρωποι? Τι είναι, τρελοί, πράκτορες? Όχι. Είναι δόλοι, είναι ανήθικοι, απορριθμίζουν πλήρως την αγορά.